Αγαπητοί φίλοι αερομοντελιστές, γεια σας. Θα σας δείξω μια πατέντα που έχω κάνει σε ένα μπελτάκι CP, που έχω belt CP το ελικοπτεράκι. Σας δείχνω λοιπόν, έχω κάνει direct link τα σέρβος στο στροφείο. Εδώ πιθανότατα να φαίνεται, ναι, φαίνεται η βάση που έχω κάνει στο πλαίσιο με το link όπου πηγαίνει λοιπόν κατευθείαν στο στροφείο. Πάμε να δούμε και από την άλλη πλευρά τώρα. Από εδώ πάνω ψηλά θα δείτε, φαίνεται, ήδη εδώ φαίνεται το άλλο σέρβο του elevator, το οποίο έχει τοποθετηθεί πίσω πλέον. Όπως μπροστά θα δείτε έχει τοποθετηθεί το anti-rotation εδώ πάνω από το μοτέρ. Λοιπόν, εδώ έχει τοποθετηθεί, όπως βλέπετε, το anti-rotation. Είναι αυτό εδώ, το οποίο θέλει μια ψηλοπατέντα για να σταθεροποιείται λίγο καλύτερα. Λοιπόν, έχει τοποθετηθεί εδώ το anti-rotation. Εδώ είναι το άλλο το σέρβο με το link κατευθείαν στο στροφείο. Και εδώ είπαμε είναι το τελευταίο σέρβο, που έχει τοποθετηθεί στην ουρά, ενώ ήταν μπροστά πρώτα. Δηλαδή πρώτα το σέρβο του Nick ήταν εδώ και τώρα έχει τοποθετηθεί εδώ. Το anti-rotation ήταν εδώ και έχει τοποθετηθεί εδώ. Πρέπει να κοιτάω και το δάχτυλο και την κάμερα τώρα. Καταλάβετε τι γίνεται. Λοιπόν, εδώ λοιπόν σε αυτό το σέρβο, όπως βλέπετε, έχει γίνει ένα link και πηγαίνει κατευθείαν στο στροφείο. Έγινε δοκιμή πτήσης, το ελικοπτεράκι πετάει πάρα πολύ καλά, τουλάχιστον μέσα στο σαλόνι εδώ εσωτερικά. Με την πρώτη ευκαιρία θα δοκιμάσω να το πετάξω και σε εξωτερικό χώρο. Δείχνει να είναι πάρα πολύ σταθερό, με πολύ καλή απόκριση και χωρίς να χορεύει όπως χορεύουν τα belt, ξέρετε, στο hover θα θέλουν συνεχείς διορθώσεις. Προς το παρόν δείχνει πάρα πολύ καλά. Θα το πετάξω και θα σας πω και επιπλέον εντυπώσεις. Τώρα μου πείτε γιατί το έκανα αυτό. Όποιος κάθεται και όποιος είναι μοντελιστής του αρέσει να ασχολείται. Αυτά προς το παρόν με το project μου. Σας χαιρετώ, αγαπητοί φίλοι μοντελιστές.